Λοιπόν, εγώ καταγγέλλω ότι η διπλανή μου, ο Ντί Λιναρδά, το έχει πάρει ένα τσουρέκι, το έχει πάρει πολύ κοντά της, όχι για να το δείξει, μπορεί να το ανοίξει. Για να το μυρίσω. Βλέπουμε ήδη τον κύριο Γιώργο Μάλιαρη που είναι μαζί μας, τέλεχος Ευρωπαϊκής Επιτροπής, μέλος του... Της ελληνικής κοινότητας Βρυξελών. Ο Ντίν, λέω, γιατί πάω να πω πάλι δικηγορικού συλλόγου του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Κοινότητας Βρυξελών, ειδικό σε θέματα εμπορίου. Και πάμε αμέσως στο μετρό του Συντάγματος, γιατί εκεί, κύριε Μάλιαρη, γίνεται αυτή η καταπληκτική έκθεση. Εδώ, να τα όλα τα παιδιά και τα κορίτσια, τα κοπέλια. Πώς τα λέτε εσείς, ρε παιδιά, κάτω εκεί στην Κρήτη? Καλημέρα σας. Καλημέρα. Είναι ο κύριος Γιάννης Αθητάκης, ο υπεύθυνος της διοργάνωσης. Κύριε Αθητάκη, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα και σε εσάς. Τα βλέπουμε εδώ τα προϊόντα, τα μυρίζαμε πριν το τσουρέκι τουλάχιστον. Καταφέραμε και ανοίξαμε την κριτική αγορά για μία εβδομάδα από σήμερα το πρωί μέχρι και το Σάββατο το βράδυ εδώ στο Μετρό Συντάγματος, με κριτικούς παραγωγούς από όλη την Κρήτη, με αγνά προϊόντα σε πολύ καλές τιμές και προϊόντα τα οποία δεν θα τα βρείτε στο σούπερ μάρκετ. Τώρα τι προϊόντα έχετε? Πείτε μας λίγο τα προϊόντα που έχετε. Έχουμε ό,τι παράγει η κριτική, έχουμε εδώ πέρα, από ελιές, από παξιμάδια, μέλια, πάστα ελιάς, τις ρακές μας, ελαιόλαδο εξαιρετικής ποιότητας. Είναι και πάρα πολλά τα περίπτερα μέσα και πολλά προϊόντα που λόγω του κόσμου, από τώρα που είναι και πρωί, ακόμα δεν έχουμε τη δυνατότητα να μπούμε μέσα να στα δείξουμε. Ναι. Δεν περιμέναμε και εμείς τόση ανταπόκριση απευθείας 9 η ώρα. Καλές τιμές έχετε, καλές τιμές. Οι τιμές είναι πάρα πολύ καλές, παρόλα τα έξοδα που είναι υπερβολικά για να έρθουν όλα αυτά τα προϊόντα εδώ πέρα. Ναι. Και τα καράβια που έχουμε εμείς από την Κρήτη και τα λοιπά. Καταλαβαίνετε. Οι τιμές είναι πάρα πολύ καλές και η ποιότητα είναι εξαιρετική σε όλα τα προϊόντα που είναι αυτή τη στιγμή μέσα Να μας πείτε λίγο τιμές, ας πούμε στο ελαιόλαδο ή στο μέλι. Πείτε μας λίγο χαρακτηριστικά τιμές που είναι βασικά προϊόντα που αγαπάει ο Έλληνας. Εμείς εδώ πέρα είναι, ας πούμε, μελισσοπαραγωγοί οι οποίοι έχουν γνήσιο θυμάρι και μέλι στην τιμή του 10 ευρώ. Ενώ κανονικά το γνήσιο το θυμάρι πωλείται 12, 13 και 14 ευρώ. Και εδώ στην Αθήνα ακόμα που το έχουμε δει πολλές φορές. Εδώ βλέπω μια κυρία πίσω, αν μπορείτε με το μικρόφωνο, γιατί έρχονται να δοκιμάσουν. Τι λέει ο κόσμος? Βεβαίως. Δοκιμάζουμε γλίτσα, ναι. Προτιμάμε τα κριτικά, είναι καταπληκτικά. Και γι' αυτό περάσαμε σήμερα από την έκθεσή σας. Μα είναι γεμάτο κόσμο. Είναι γεμάτο κόσμο, όλες τις ηλικίες. Είναι γεμάτο, δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ και ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει στην ουσία. Τώρα αυτά που βλέπω εκεί, σε αυτό το καλάθι, είναι σίκα. Αποξηραμένα. Δεν άκουσα, συγγνώμη για... Αυτά που είναι εκεί στο καλάθι, λέω, μπροστά πάνω από τα παξιμάδια. Είναι σίκα. Ναι. Αυτά είναι παξιμαδάκια από χαρούπι τα συγκεκριμένα που βλέπετε. Αν κοιτάζουμε από το χαρούπι, ίδιο Από χαρούπι είναι παξιμάδια, τα οποία βγαίνουν τώρα, βγάζουν αρκετή παραγωγή στην Κρήτη και είναι και εξαιρετικά, είναι πάρα πολύ υγιεινά. Τα προτιμάνε πάρα πολύ, τα έχουν μάθει και εδώ και στην Κρήτη βέβαια παντού. Καλά, φαντάζομαι ρακές εκεί πέρα και κρασί, πολύ. Ναι, έχουμε και εδώ ρακή να πω, η οποία μου έκανε εντύπωση κιόλας ότι είναι ρακή με λεμονόφυλλο. Αυτή που έχουμε εδώ. Προφανώς για να γίνει πιο αρωματική, ναι, όπως και κανέλα μέσα. Εκεί με λεμονόφυλλο. Το οποίο μπορεί να γίνει και σε λικέρα από ό,τι το βλέπω τώρα. Αυτή τη βερσιόν της ρακής δεν την είχα δει, έτσι, και με το πιο αρωματικό, με το λεμονόφυλλο και την κανέλα, ναι. Και ο επισκέπτης που θα έρθει εδώ πέρα θα δει πάρα πολλά πράγματα τα οποία δυστυχώς λόγω και του κόσμου εδώ δεν μπορούμε να τα δείξουμε αυτή τη στιγμή. Δεν μας λέτε πόσες μέρες θα είναι τώρα αυτή η έκθεση εκεί? Είναι 9 με 9 το βράδυ κάθε μέρα. Ανοιχτά, η είσοδος είναι ελεύθερη στον κόσμο και είναι από σήμερα, από Δευτέρα που ξεκίνησε μέχρι και το Σάββατο το βράδυ. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να συμπληρώσω ότι κάθε απόγευμα θα έχουμε και μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις με κριτικά με τη βοήθεια του Συλλόγου Κρητών Ιγάλεων και τον πρόεδρο του Κρητών Ιγάλεων, τον Κλεισακά και τον Αντρέα, τον ευχαριστούμε και πάρα πολύ. Να έρθει και ο κόσμος εδώ να διασκεδάσει έξω και να κεραστεί και φυσικά να μπει μέσα να δοκιμάσει και να αγοράσει τα κριτικά προϊόντα από όλους τους κριτικούς παραγωγούς που έχουν έρθει εδώ πέρα. Λοιπόν, ο Ερωτόκριτος και η Αρετούσα είναι δίπλα σας, γιατί βλέπω εκεί και μάλιστα να θυμίσουμε ότι το Εθνικό κατεβάζει έτσι στο θερινό του πρόγραμμα και η καταπληκτική αυτή παράσταση, τον Ερωτόκριτο και την Αρετούσα. Και βλέπω ήδη τον δίπλα το κοπέλι με τη μάχαιρα στη ζώνη του, την οποία δεν την αφήνει ούτε όταν πρόκειται για την έκθεση. Με τίποτα. Το μαχαίρι είναι πρώτο για τον κριτικό. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρουμε αν θέλετε να πείτε κάτι ακόμη. Μαντινάδα λέει, μαντινάδα. Μια μαντινάδα να δώσουμε για εσάς. Εντάξει. Για εσάς από την έκθεση. Όλος ο κόσμος από κοντά
θα πρέπει να περάσει. Το είδα βγάνει η Κρήτη μας να έρθει να δοκιμάσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πάρα πολύ ωραίο. Απλό και κατανοητό το σύνθημα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πάει καλά η έκθεση και είμαστε σίγουροι το βλέπουμε κιόλας. Κύριε Μάλιαρη, τώρα βλέπουμε εδώ όλα τα κριτικά προϊόντα.